ζεστό. Είναι ζεστό, Βάλια? Όχι. Είναι καλή θερμοκρασία. Μπουφαλάκι. Κοίταξε σου τα νουλές. Βάλε το μαπάκι του. Και το λαιμό της λίγο κάνει. Το λιμονάκο σου. Και πέφτει το παπάκι. Πού πέφτει εμένα στο μπάνιο σου. Θα πέφτει. Φτάνει, τώρα μην το πετάς αυτό. Τα ψαράκια. Ναι. Ένα ψαράκι. Θέλεις Βεμπούλα ένα ψαράκι? Να βάλεις στο πάνω του. Μετά, πού είναι το παπάκι? Τσούλησε. Τσούλησε! Το πού είναι το παπάκι? Θα πάρουμε ένα άλλο. Να πάρουμε τον Αστερία. Πού πέφτει μέσα στο πάνω σου. Πούτα. Και πού η Κάλια. Και πού είναι η Βική. Βεμπούλα! Βεμπούλα! Φτάνει τώρα, γέμισε η μπανιέρα, θα βγει η Βεμπούλα απ' έξω. Δεν πέσω. Φτάνει, δεν χωράνε τα όλα. Δεν προλαβαίνει. Βάλια. Αγέμισε. Αγέμισε, ναι. Και το καούβα. Το κάβουρο, να τον φέρω εγώ. Μη σκαρφαλώνεις τώρα. Και εδώ. Και εκεί το δύο. Εγώ να το δω. Το καλύτερο μπάνιο που έχεις κάνει είναι αυτό, Βεμπούλα. Ναι. Αυτά τα σταγόνια Βεμπούλα, ο μπαμπά μου. Ο Τάσης. Από το Τζάμπο. Και διαφήμιση. Γελάω γιατί κάνεις και διαφήμιση για τον Τζάμπο. Διαφήμιση για το Τζάμπο. Βεμπούλα. Το μεγάλο το ψάρι έπιασες. Το μεγάλο. Α, τι ωραία. Αυτό δεν είναι κόκκινο κάτω. Να σου τα κρατήσω. Αυτό πολύ.